Περνώντας από τους γηπεδούς, κατά τα άλλα πολύ νεότεροι. Σας ακούμε, Γιώργο Γαργιόλου. Δηλώσω βέβαια ότι μοναδικό πρόβλημα για τον Γερμανό. Να δούμε τη σέντρα του Ενσαλίβα με ένα τζάρτζ εκεί, προσπαθεί να βρει ο Λιμπερόπουλος και βρίσκει τον Ριβάλντο. Συνυπάρχει το νούμερο 8 στη μεσαγραμμή της ΑΕΚ. Ριβάλντο πήρε τον Λιμπερόπουλο, ένα σουτ πάνω στο Μαϊστόροβιτς, κόρνερ για την ΑΕΚ. Ο Ριβάλντο εκτελεί πλασαριστά. Ο Μπλάνκο για τον Βραζιλιάνο αμέσως μια σέντρα με το αριστερό. 0. Ριβάλντο που κάνει τη σέντρα εδώ, η κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι του Λιμπερόπουλου. Ο Ζήκος, ο Δέλλας για τον Ριβάλντο. Ένα ξεκίνημα του αγώνα. Εκτέλεση τελικά με τον Βραζιλιάνο. Η μπάλα προς τα πίσω, γκολ για την ΑΕΚ με την κεφαλιά του Νίκου Λιμπερόπουλου στο 11. Κοιτάξτε την εκτέλεση του Ριβάλντο προς τα πίσω εδώ. Λιμπερόπουλος πολύ έξυπνα. Δεν μπορεί ο Κρέσιτς, παρότι φαινόταν ότι ίσως μπορεί να αποκρούσε εκεί. Προς τα πίσω εδώ η κεφαλιά του Λιμπερόπουλου. Γυρίζει την μπάλα στον Ριβάλντο. Shoot out από το Βραζιλιάνο. Το παιχνίδι της στη Νέα Σμύρνη. Ξανά το shoot του Ριβάλντο. ΑΕΚ. Αλλά δεν είχε κερδίσει πάλι Μανώλης, ακούμε. Από τη στιγμή που επιτεύχθηκε τον γκολ για την ΑΕΚ, ο κύριος Φεραίρ ζήτησε από τον Ριβάλντο να παίξει πίσω από τους δύο επιθετικούς στο κέντρο για να έχει φέρει αριστερά. Ο Πλέτς αντιλήφθηκε αργά ο Μάκος την παρουσία του Ριβάλντο κοντά του. Ριβάλντο για τον Μπλάνκο, αλλάζουν ωραία παίκτες της ΑΕΚ. Ο Ριβάλντο σε μια σκαφτή μπαλιά εκεί όπου διαγραμμή. Εδώ τα κουνάκι. Λιμπερόπουλος για τον Ριβάλντο. Ο Λιμπερόπουλος στην παλιά του Μαϊστόροβιτς. Ο Ριβάλντο παίρνει πολύ καλές θέσεις στις φάσεις. Ο Ριβάλντο για τον Μπλάνκο. Έχει μείνει πίσω. Ζιμπούρ. Έχασε την μπάλα. Ριβάλντο. Είναι μόνος του μπροστά ο Μπλάνκο. Ο Ζεράρδο, Αραμπαρένα, Ριβάλντο. Σπρώχτηκε εδώ. Ριβάλντο, δεν μπόρεσε ο Κουμορτζή. Ο Ριβάλντο πολύ έξυπνα παίρνει το σε δύο περιπτώσεις και το δοκάρι του Τζι έκανε λάθος. Ο Λιμπερόπουλος για τον Ριβάλντο. Πάντα βάζει το σώμα ο Βραζιλιάνος. Έτσι κόντρα του Αραμπαρένα. Ριβάλντο. Αντεπίθεση της ΑΕΚ με 4 παίκτες εναντίον 3. Πέμπτο λεπτό το κόρνερ με τον Ριβάλντο για την ΑΕΚ. Ο Ενσαλίβα περιμένει εκεί την μπάλα. Ριβάλντο. Ζήκος. Ριβάλντο. Έχει σήμερα στην δεκάδα τον Κόντου που είχε πρόβλημα και τελικά έδωσε παρόν για τον Πούλος. Ο Ριβάλντο. Ριβάλντο. Έβγαλε ο Πλέτ. 51ο λεπτό, Ριβάλντο. Ριβάλντο βλέπει την κίνηση του Μανού, αντεπίθεση για την ομάδα του Φερέ. Να ο Κουμορμπερόπουλος, ο Ριβάλντο. Ο κίνηση του Μπλάνκο βλέπει το Ριβάλντο. Τώρα πλέον είναι 5 παίκτες του Πανιωνίου πίσω. Και θέλει να του δώσει και την θέση εκεί για να δει για δεύτερο συνεχόμενο. Χαμηλά η μπάλα για τον Ριβάλντο, δεν βοήθησε το κοντρόλ του Σπάνιου αυτό βέβαια. Ριβάλντο. Παπασταθόπουλος. Την προσπάθεια ο Μάκος, επιμένει ο Πανιώνιος, ο Ριβάλντο διώχνει. Σ' ακούμε Γιώργο. Ο Γουνδουλάκης και ο Βλέπουμε ιδιαίτερες κινήσεις επιθετικές, ούτε ποιοτικό ποδόσφαιρο από την ομάδα του. Άπλωσε το πόδι ο Πλέτς, εδώ ο Ριβάλντο στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, 0-2. Έτσι απλά ο Ριβάλντο κάνει με αυτή την εκτέλεση το 0-2. Βουβαμάρα στη Νέα Σμύρνη για τους γηπεδούχους. Κερδισμένο από τον Σέζαρ 100% αυτό το πέναλτι. Σε λίγο θα βγει ο Ριβάλντο.